Φαίνεται ότι τα ντοκιμαντέρ απατεώνων καταλαμβάνουν το Netflix, π.χ. της ιστορίας της ψεύτικης κοινωνικότητας της Anna Delvey στο Invent Nana, του ταραχώδους κόσμου ενός ομού vegan εστιατορίου στο Pad Vegan και μέχρι ενός επικίνδυνου απατεώνα μεταφιεσμένο σε ονειροπόλο στο The Title Swindler. Μην ξεχνάτε να αφήσετε ένα like και μια εγγραφή αν σας αρέσει το περιεχόμενο, δείχνοντας έτσι έμπρακτα την υποστήριξή σας στο κανάλι. Ο εν λόγω απατεώνας είναι ο Σιμών Χάιουτ. Ο Σιμών Χάιουτ, αλλιώς γνωστός ως Σιμών Λεβίευ, μοιάζει να είναι επαγγελματίας επιχειρηματίας που ακολουθεί έναν εξαιρετικά πολυτελή τρόπο ζωής. Στην πραγματικότητα, αυτό που υποστηρίζει τις πολυτελείς καθημερινές δραστηριότητες του είναι ένα σχέδιο που έχει αφήσει πολλές γυναίκες θύματα με εκατομμύρια χρέη, περίπου $10 εκατομμύρια συνολικά. Ο Χάιουτ έχει δείξει δόλιες τάσεις από τα εφηβικά του χρόνια. Όλα αυτά έφτασαν στο αποκορύφωμα το 2011 όταν κατηγορήθηκε για κλοπή, απάτη και πλαστογραφία μετά την κλοπή μιας επιταγής στην γενέτειρά του στο Ισραήλ. Μεταξύ των απατώτων στις επιταγές, των πλαστών διαβατηρίων και των πλαστών ταυτοτήτων του, ο Χάιουτ καθιστούσε τον εαυτό του ως τον επαγγελματία απατεώνα που είναι σήμερα. Στο κενό μεταξύ της φυγής του στην Ευρώπη από το Ισραήλ και της τελικής του κατηγορίας για τα πρώτα του εγκλήματα απάτης, η πρώτη θητεία του Χάιουτ για εξαπάτηση γυναικών συνέβη στη Φινλανδία. Συνελήφθη μετά την παρουσίαση 3 από τα θύματά του το 2015 και καταδικάστηκε σε 3 χρόνια φυλάκιση. Ο Χάιουτ τελείωσε την ποινή του νωρίς και βγήκε χωρίς λύτρωση. Στο ντοκιμαντέρ The Title Swindler, η πρώην φίλη του και θύμα, η Σεσίλι Φκελχόι, πιστεύει ότι χρησιμοποίησε τον χρόνο του στην φυλακή για να ενισχύσει τα σχέδιά του. Μετά την επιστροφή του στο Ισραήλ το 2017, ο Χάιουτ τράπηκε σε φυγή και άλλαξε την ταυτότητά του σε Σιμών Λεβίευ. Από το 2017 ως το 2019, ο Χάιουτ, γνωστός πλέον ως Σιμών Λεβίευ, ανέλαβε τη ταυτότητα ενός πλούσιου CEO μιας υπάρχουσας εταιρείας διαμαντών που ονομάζεται LLD Diamonds. Ισχυριζόμενος ότι είναι ο γιος του δισεκατομμυριούχου Λεβ Λεβίευ, γνωστού ως ο βασιλιάς των διαμαντιών, ζωγράφησε με επιτυχία το πορτρέτο ενός πλούσιου κληρονόμου διαμαντιών, αναφερόμενος στον εαυτό του ως ο πρίγκιπας των διαμαντιών. Όλα αυτά διαδραματίζονται στο ντοκιμαντέρ του Netflix, το οποίο αναλύει τον τρόπο λειτουργίας του με απίστευτες λεπτομέρειες. Το να θεωρείται ο διευθύνων σύμβουλος μιας τεράστιας εταιρείας διαμαντιών σημαίνει ότι ο Σιμών θα είχε πολλούς εχθρούς για πολλούς λόγους. Φυσικά οι επιθέσεις από τους υποτιθέμενους εχθρούς του ήταν απλώς κόλπα για να αποσπάσει χρήματα από τα θύματα του, τα οποία πίστευαν ότι πρώτον το προστάτευαν έτσι πληρώνοντας για πτήσεις και τον κρατούσαν κρυμμένο, και δεύτερον θα έπαιρναν τελικά τα χρήματά τους πίσω σε ένα σύντομο χρονικό πλαίσιο. Σίγουρα ένας δισεκατομμυριούχος μπορεί να ξεπληρώσει ένα χρέος $30.000 σωστά. Μέσω αυτής της κατασκευασμένης ιστορίας ενός ισχυρού άνδρα σε μια επικίνδυνη επιχείρηση, κατάφερε να πείσει τα διάφορα θύματα του που τα έκανε να πιστεύουν ότι έγιναν ισόβιοι έρωτες στο Χάιουτ να πάρουν τραπεζικά δάνεια και να στείλουν τις οικονομίες τους για να τον κρατήσουν ασφαλή. Τρία από τα πιο γνωστά θύματα του Χάιουτ, τα οποία εμφανίστηκαν στο The Title Swindler, ήταν οι τρανταχτές αποδείξεις θυμάτων που υπέστησαν ακραίες οικονομικές απώλειες που ο Χάιουτ άφησε στη ζωή τους. Αυτές οι γυναίκες είναι η Σεσίλι Φκελχόι, η Περνίλα Σόλχομ και η Άιλιν Σαρλότ, οι οποίες κατάγονται από την Νορβηγία, τη Σουηδία και την Τσεχική Δημοκρατία αντίστοιχα. Αν και οι τρεις γυναίκες ζούσαν σε εντελώς διαφορετικές χώρες στην Ευρώπη, όλες μοιράζονταν τις ίδιες εμπειρίες. Ραντεβού σε ξενοδοχεία, πολυτελή ταξίδια, σωρία ρομαντικών μηνυμάτων και χειρονομιών και μια στενή σχέση με έναν άντρα που τα φρόντιζε. Θα ζούσε ταυτόχρονα χωριστές ζωές με όλες αυτές.
Η Φιέλ Χόι έψαχνε για διαμέρισμα να ζήσουν ως ζευγάρι στο Λονδίνο και η Σαρλότ έβγαινε με τον Χάιουτ για 14 μήνες. Η Σόλχομ ήταν η προνομιούχα φίλη του Λεβίεβ που απολάμβανε πολλά ταξίδια, στα οποία συνοδευόταν από μία άλλη φίλη, την Πολίνα. Ο Χάιουτ μπόρεσε να διατηρήσει αυτούς τους τρόπους ζωής και να τρέχει σε όλη την Ευρώπη χάρη στις πιστωτικές κάρτες και τα χρήματα που το έδωσαν οι συντρόφοι του. Αν και οι υποψίες προέκυψαν μετά τις προσπάθειές του να τις αποζημιώσει, όπως οι επιταγές που έδωσε στην Φιέλ Χόι και το υποτιθέμενο ρολόι των 100.000 δολαρίων που δόθηκε στην Σχόλχομ, το οποίο ήταν πλαστό. Με τη βοήθεια μιας ομάδας Νορβηγών δημοσιογράφων, η Φιέλ Χόι και η Σόχολμ μπόρεσαν να αποκαλύψουν τα εγκλήματα του Χάιουτ στον κόσμο σε ένα άρθρο με τίτλο «The Title Swindler». Μετά από εβδομάδες που ο Χάιουτ κρυβόταν από το τύπο, η Σάρλοτ ενημέρωσε την αστυνομία στην Ελλάδα προκαλώντας τη σύλληψή του, αφού διέφυγε στην Αθήνα με πλαστό διαβατήριο. Οι κυρίες δημιούργησαν έκτοτε ένα GoFundMe για να βοηθήσουν στην ανάκτηση ορισμένων χρημάτων ύστερα από τις οικονομικές ζημίες τους από τον Χάιουτ. Το The Title Swindler κυκλοφόρησε στις 2 Φεβρουαρίου του 2022, προκαλώντας μια σειρά από διαμάχες στα μέσα ενημέρωσης και σχόλια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης γύρω από τον Χάιουτ και την απάτη του. Στον απόϊχο του ντοκιμαντέρ φαίνεται ότι ο Χάιουτ, που εξακολουθεί να χρησιμοποιεί το ψευδόνυμο Σιμών Λεβίεβ, έχει επιστρέψει στην κανονική του ρουτίνα. Αφού εξέτησε μόνο 5 μήνες φυλάκιση, ο πλέον διαγραμμένος λογαριασμός του στο Instagram υποδήλωνε ότι η προηγούμενη ζωή του παρέμεινε ανέγκυχτη, απολαμβάνοντας τα πλούσια πλούτη του στο Ισραήλ και μια νέα ερωτική σχέση. Αν και ο Χάιουτ δεν αντιμετώπισε περαιτέρω νομικές επιπτώσεις από την απελευθέρωσή του, τώρα του έχει απαγορευτεί η χρήση ορισμένων εφαρμογών γνωριμιών, δηλαδή τον πρώην κυνηγετικό του πεδίο μετά την κυκλοφορία του ντοκιμαντέρ. Δεν θα δούμε έναν τολμηρό Σιμών Λεβίεβ σε γιότ, σε πόλεις και σε ιδιωτικά τζετ, σε πλατφόρμες γνωριμιών όπως τον Hinge, το Plenty of Fish και φυσικά το Tinder. Παρά την ποινή φυλάκισης, τις γραπτές αποκαλύψεις και το ντοκιμαντέρ από την οπτική γωνία διαφόρων θυμάτων και συνεργατών, ο Χάιουτ αρνήθηκε κατηγορηματικά ότι είναι απατεώνας. Σε μια συνέντευξή του, ο απατεώνας λέει ότι δεν είναι αυτό το τέρας που έχουν δημιουργήσει όλοι και ότι οι εξαπατημένες γυναίκες δεν απατήθηκαν ούτε απειλήθηκαν από εκείνον. Σε περαιτέρω επιβεβαίωση της μη σχέσης του Χάιουτ με τον Λεβ Λεβίεβ, αντιμετωπίζει μήνυση από την οικογένεια Λεβίεβ επειδή παρουσίασε τον εαυτό του ως μέλος του μεγιστάνα διαμαντιών. Κατατέθηκε στο Τελ Αβίβ. Ο Χάιουτ κατηγορείται ότι έλαβε πολυάριθμα ωφέλη συμπεριλαμβανομένων και υλικών με πονηριά και χρήση ψευδών και ότι ισχυρίζεται ότι είναι μέλος της οικογένειας Λεβίεβ.